αξιότιμα μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, κυρίες και κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Σιδηροδρόμων, αξιότιμη πρόεδρε της Επιτροπής Τραν, κυρία Ντελή, κυρίες και κύριοι. Βρίσκομαι σήμερα ενώπιόν σας να μιλήσω για ένα διανόητο σιδηροδρομικό έγκλημα. Μέσα σε αυτό χάθηκε η ζωή της κόρης μου και άλλων 56 ψυχών, ως επιτοπλίστων φοιτητών. Είμαι μια μητέρα από την Ελλάδα και μαζί με άλλους γονείς φέρουμε την ίδια απώλεια, τον ίδιο αβάσταχτο πόνο και το βαθύ αίσθημα της αδικίας και της αγανάκτησης για τη χρόνια παθογένεια του πολιτικού συστήματος που υπονομεύει τις ζωές μας. Είμαστε φορτισμένοι από την κατάφορη οργή για την αποδόμηση των θεσμών που διέπουν ένα κράτος δικαίου. Στις 28 Δευτέρου του 2023, 2 τρένα συγκρούονται με τοπικά. 2 τρένα κινούνται με αντίθετη κατεύθυνση, στην ίδια γραμμή, για 12 λεπτά, χωρίς κανείς άνθρωπος να αντιληφθεί τίποτα και χωρίς να υπάρχει οποιοδήποτε ψηφιακό σύστημα που μπορεί να τα ανιχνεύσει και άρα μπορεί να αποτρέψει τη σύγκρουση. Ένας σταθμάρχης σε θέση απόλυτης ευθύνης. Ο διορισμός του ήταν παράνομος για πολλούς λόγους. Έγινε σε γνώση του Υπουργείου Μεταφορών, κάτω από αδιαφανείς συνθήκες. Αυτός ο κρατικός υπάλληλος, με εμπειρία μόλις 45 ημερών και με λιπέστατη εκπαίδευση, έχοντας μπροστά του ένα απαρχαιωμένο πίνακα τηλεδιοίκησης με καμένες λιχνίες, που θα δυσκόλευε πιθανότατα και τον πιο έμπειρο, καταδικάζει σε θάνατο 57 ανθρώπους και τραυματίζει άλλους 180. Πολλοί από τους τραυματίες παλεύουν να ορθοποδήσουν και δίνουν το δικό τους αγώνα επιβίωσης τόσο σε ψυχικό όσο και σε σωματικό επίπεδο. Σωστά αναρωτιέστε, μαζί με όλο τον ελληνικό λαό, πώς είναι δυνατόν ο ανθρώπινος παράγοντας να αποτελεί τη μοναδική δικλείδα ασφαλείας στη μετακίνηση των επιβατών εν έτη 2023. Αυτό φυσικά ήταν κάτι άγνωστο σε εμάς και σίγουρα θα αποτρέπαμε τα παιδιά μας από την επιλογή του τρένου αν γνωρίζαμε τη φρικτή πραγματικότητα. Μαθαίνουμε εκ των υστέρων πως η καθημερινή λειτουργία των τρένων ήταν γεμάτη από βλάβες και ατυχήματα. Εκ μέρους των μηχανοδηγών, πολλαπλά υπομνήματα και υπενθυμίσεις είχα φτάσει στο γραφείο του Πρωθυπουργού, των Υπουργών Μεταφορών και της ΡΑΣ, χωρίς κανένα από αυτά να απαντηθεί, αλλά ούτε και η κατάσταση να βελτιωθεί. Στα συγκεκριμένα υπομνήματα μιλούσαν καθαρά για πιθανούς θανάτους πολιτών. Πώς μπορείς να διαφορείς για κάτι τέτοιο? Δεν ήταν η πρώτη φορά που συνέβη θανατηφόρο δυστύχημα στο σιδηρόδρομο, αλλά δεν άλλαξε ποτέ κάτι ουσιαστικό στη λειτουργία του σειρμού. Μετά από τέτοια δυστυχήματα, το Υπουργείο Μεταφορών όφιλε, σε συμμόρφωση προς την Ευρωπαϊκή Οδηγία που έγινε νόμος του κράτους το 2019, να επισπεύσει τη θέσπιση των εθνικών κανόνων που παρανόμως δεν είχαν θεσπιστεί και μάλιστα με επαυξημένη ασφάλεια. Ουδέποτε το έπραξε αυτό το Υπουργείο, ούτε καν μετά το δυστύχημα των τεμπών. Στις κακοσυντηρημένες γραμμές κυκλοφορίας αναγκάζονται μέχρι σήμερα τα τρένα να αλλάζουν συνεχώς γραμμές κυκλοφορίας λόγω τοπικών βλαβών. Μέχρι αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, η άνοδος γίνεται κάθοδος και το αντίστροφο, ενώ τρένα κινούνται σε αντίθετες κατευθύνσεις. Μέχρι αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, επικρατούν τυφλές συνθήκες κίνησης, αφού ούτε σηματοδότηση υπάρχει, ούτε έλεγχος κυκλοφορίας. Έχουν κατά τύχη και τελευταία στιγμή αποφευχθεί κι άλλες μετοπικές συγκρούσεις κατά τη χρονιά που διανύουμε. Μιλάμε για έναν εξαιρετικά μεγάλο και υπαρκτό κίνδυνο μετακίνησης των επιβατών. Οι άνθρωποι μας και εμείς μαζί γίναμε θύματα μιας σκόπιμης παραπλάνησης. Οι διαχειριστές της ζωής και των ευρωπαϊκών κονδυλίων αποφάσισαν ότι οι πολίτες μπορούν να θυσιάζονται στο βωμό της υποτιθέμενης βελτίωσης. Μιας βελτίωσης που δεν βίωσε ο τόπος μας σε κανένα επίπεδο την τελευταία δεκαετία. Ακούγαμε για τεράστια ποσά που δαπανώνται για το σιδηρόδρομο. Από το 2014 η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χρηματοδοτήσει με 700 εκατομμύρια το σιδηρόδρομο. Ακούσαμε για ευρωπαϊκού τύπου αναβαθμίσεις, με στόχο πάντα το σεβασμό και την ασφάλεια του πολίτη. Ψέματα, ανήθικα και ξεδιάντροπα ψέματα. Μέσα στο κοινοβούλιο, στις ομιλίες, στις συνεντεύξεις, στην τηλεόραση, παντού. Τραγική ηρωνία, μια μέρα μετά την τραγωδία των τεμπών, στις 1 Μαρτίου του 2023, ο Πρωθυπουργός της χώρας μας είχε προγραμματίσει να παρευρεθεί στα εγγένεια του Κέντρου Τηλεδιοίκησης και Σηματοδότησης του Σιδηροδρομικού Δικτύου Βορείου Ελλάδος για το νέο σύστημα τηλεδιοίκησης. Στην πραγματικότητα δεν υπήρχε κανένα σύστημα τηλεδιοίκησης για να εγγενιαστεί. Επρόκειτο για μία ακόμα κοροϊδία.
Στη γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη δεν λειτουργούν συστήματα ασφαλείας. Δεν υπάρχουν φωτοσύματα, δεν υπάρχουν ενδείξεις, ούτε έλεγχος κυκλοφορίας. Όλα είναι χειροκίνητα. Αυτά έπρεπε να είχαν ολοκληρωθεί από το 2020. Η σύμβαση είχε αρχικό προϋπολογισμό 41 εκατομμύρια. Έλαβε 7 αδικαιολόγητες παρατάσεις που κατέληξαν σε τριπλασιασμό του κόστους του έργου και ακόμα δεν έχει παραδοθεί. Δεν έλειψαν οι προσφυγές και οι ενστάσεις στη δικαιοσύνη από εταιρείες που δεν επικράτησαν στους διαγωνισμούς. Οι ανάδοχες πάντως εταιρείες αντιμετώπισαν πλήστες τεχνικές δυσκολίες που δεν είχαν προβλέψει. Μάλιστα, μετά τις υπογραφές ανάληψης του έργου, ζητούσαν συχνά συμπληρωματικές συμβάσεις χωρίς να χαρακτηρίζονται ανακόλουθες, χωρίς καμία ποινή. Αξίωναν και λάμβαναν μπόνους ανικανότητας. Για παράδειγμα, το 2021 επιβλήθηκε πρόστιμο 1,3 εκατομμύρια ευρώ γιατί η μία από τις δύο εταιρείες της κοινοπραξίας τοποθετούσε διαφορετικό και μη πιστοποιημένο σύστημα σε αντίθεση με την άλλη, με αποτέλεσμα να μην επικοινωνούν μεταξύ τους τα δύο συστήματα. Έτσι υποχρεώθηκαν να το ξυλώσουν και να αρχίσουν από την αρχή να τοποθετούν το σωστό, το οποίο δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Ακολούθως, η εταιρεία ζήτησε για τα λάθη που έκανε η ίδια σε 70 σημεία του δικτύου και για τα οποία έλαβε το πρόστιμο, αδικαιολόγητη αποζημίωση, απαιτώντας το συνολικό ποσό των 2,8 εκατομμυρίων ευρώ περίπου. Με απόφαση του πρώην Υπουργού Μεταφορών και οι 7 ενστάσεις έγιναν δεκτές, καθώς και η αποζημίωση των 2,8 εκατομμυρίων ευρώ. Με ποια λογική? Κάπως έτσι μπορούμε να φανταστούμε όλοι μας πώς χάθηκαν 700 εκατομμύρια και ο σιδηρόδρομος παραμένει σε αυτή την τραγική κατάσταση, η οποία ομοιάζει με συνθήκες λειτουργίας σιδηροδρόμου προ 20 ετίας τουλάχιστον. Και αναρωτιέμαι, δεν είναι ανάγκη να ελέγξουμε και να ελέγξετε πού πήγαν αυτά τα χρήματα? Ζημία για τον πολίτη, ζημία για την Ελλάδα, ζημία για την Ευρώπη, ανυπολόγιστη ζημία για τις ανθρώπινες αξίες και τη δικαιοσύνη. Πρωθυπουργός και υπουργοί είχαν το αποκλειστικό δικαίωμα αξιοποίησης αυτών των κονδυλίων. Χρήματα φορολογουμένων, Ελλήνων και Ευρωπαίων. Δεν έχει γίνει όμως κανένας έλεγχος για το πού κατέληξαν αυτά τα χρήματα και αν κατέληξαν ορθώς. Δεν έγινε καμία έρευνα για τυχόν παράνομο πλουτισμό. Δεν έγινε καμία έρευνα για ζημία δημοσίου. Ο σιδηρόδρομος πουλήθηκε. Ή για να το θέσω ορθά, χαρίστηκε στους Ιταλούς. Στο συμβόλαιο αγοράς όμως παρουσιάζεται μια σημαντική επένδυση ύψους 800 εκατομμυρίων, που όφυλαν να πραγματοποιήσουν οι αγοραστές για αναβάθμιση του δικτύου. Αρκούσε το Υπουργείο Μεταφορών να ολοκληρώσει τα συστήματα ασφαλείας. Το ποσό αυτό θα ενίσχυε σημαντικά το παρατημένο σιδηροδρομικό σύστημα και θα βελτίωνε τις συνθήκες λειτουργίας του. Εν ολίγης, θα είχαμε τα παιδιά μας στο σπίτι και ένα σημαντικά αναβαθμισμένο σιδηρόδρομο. Ο πρώην Υπουργός όμως αποφάσισε να μην προβεί στην εκπλήρωση της υποχρέωσης. Ο πρώην Υπουργός αδιαφόρησε για το κύριο ζητούμενο και αναφέρε το δικαίωμα της μαζικής μεταφοράς των πολιτών, που είναι η ασφάλεια. Χάρισε λοιπόν στον αγοραστή το εν λόγω ποσό, μετατρέποντας τελικά την πώληση των ελληνικών σιδηροδρόμων από μια αμφίβολη κίνηση σε ένα μοναδικό σκάνδαλο παγκοσμίως. Έτσι οδηγηθήκαμε στο αναμενόμενο τραγικό δυστύχημα του Φεβρουαρίου του 2023, που για τους παραναφερθέντες λόγους χαρακτηρίζεται από την κοινωνία ως έγκλημα. Η τραγικότητα των γεγονότων όμως δεν τελειώνει εδώ. Το επιβατικό τρένο συγκρούστηκε με ένα εμπορικό. Η εμπορική αιμαξοστοιχεία από τα μέχρι τώρα στοιχεία μετέφερε έφλεκτες ύλες μη δηλωμένες και επομένως παράνομες. Με τη σύγκρουση αυτές προκάλεσαν τεράστια έκρηξη, ανάφλεξη και κατέκαψαν αρκετούς ζωντανούς τραυματίες. Μιλάμε για έφλεκτες παράνομες ουσίες με βεβαιότητα, καθώς παρά τις ταχύτατες και άμεσες προσπάθειες συγκάλυψης έχουμε άφθονα αποδεικτικά στοιχεία. Σχεδόν αμέσως μετά τη σύγκρουση και εντός ολίγων ωρών, χωρίς να έχει ολοκληρωθεί η πλήρης και εντελεχή συλλογή των σωρών, ξεκίνησε η αδικαιολόγητη μετακίνηση χωμάτων από το σημείο της τραγωδίας σε παρακείμενες περιοχές. Τα χώματα που περιείχαν υπολείμματα των βία νεκρών παιδιών μας και υπολείμματα παράνομων ουσιών σκορπίστηκαν με απόλυτη βιασύνη σε διαφορετικές περιοχές. Άγνωστες και αδήλωτες περιοχές φιλοξενούν μέλη των αγαπημένων μας αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι μπροστά σας, ένα χρόνο μετά. Σύντομα και μάλιστα στις αρχές της δεύτερης μέρας τοποθετήθηκε καινούριο χώμα στην περιοχή και καλύφθηκε κατά μήκος με άσφαλτο. Παραβιάστηκε κατάφορα το πρωτόκολλο αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων. Από τις πρώτες ώρες, μαζί με τα φορτηγά απομάκρυνσης των χωμάτων, κόσμος ελεύθερα κινούνταν και όχι μόνο στο χώρο του δυστυχήματος.
Όλες οι οδηγίες μπαζώματος που έγιναν με σκοπό να αποκρύψουν και να καταστρέψουν σημαντικά στοιχεία δικογραφίας δόθηκαν σύμφωνα με δημόσια παραδοχή σε συνεντεύξεις από τον Πρωθυπουργό. Η όλη επιχείρηση ονομάστηκε επιχειρησιακό σχέδιο. Σε ένα κράτος δικαίου είναι επιτρεπτό να γίνει τέτοια παρέμβαση, σφετερισμός από την εκτελεστική εξουσία? Σε ένα δημοκρατικό κράτος θα διαφορούσε τόσο απροκάλυπτα για τη μη τήρηση των πρωτοκόλων και των νόμων η δικαστική εξουσία? Βέβαια, σε ένα κράτος δικαίου και σε μια δημοκρατική κοινωνία δεν θα διορίζονταν οι ανώτατοι δικαστικοί από την εκάστοτε κυβέρνηση, όπως συμβαίνει δυστυχώς στην Ελλάδα εδώ και δεκαετίες. Σε ένα κράτος δικαίου είναι δυνατόν να μην παρουσιαστούν, έστω για να δώσουν εξηγήσεις, αξιωματούχοι που εμπλέκονται σε μια υπόθεση με τόσους θανάτους εξαιτίας της κρατικής ανευθυνότητας. Στη χώρα μας, ωστόσο, οι άνθρωποι στις υψηλότερες θέσεις ευθύνης αρνούνται και αποφεύγουν την ευθύνη, κρυμμένοι στη βουλευτική ασυλία τους. Και όταν τα πράγματα ζορίσουν, αντεπιτίθεται με επιχειρήματα του τύπου «έχουν ξανασυμβεί εγκλήματα κατά των πολιτών με κυβερνητικές ευθύνες, χωρίς να αποδοθεί τιμωρία. Γιατί τώρα?» Τους φαίνεται λογικό και δίκαιο να συνεχίζει το σάπιο σύστημα να παραμένει σάπιο. Το έγκλημα στα Τέμπη καταδεικνύει με το χειρότερο τρόπο τη διαφθορά στο σιδηρόδρομο ως μέρος ενός γενικότερου διαφθαρμένου συστήματος, όπως έχει αποδειχθεί μέχρι σήμερα. Έχουμε καταθέσει αναφορά στην Επιτροπή Αναφορών ΠΕΤΗ για το ζήτημα των τεμπών, αναφορικά με το κράτος δικαίου και τις χρόνιες παθογένειες που δυστυχώς το διαφθαρμένο σύστημα δεν επιτρέπει να λύσουμε. Στις 18 Τρίτου του 2024 αποφασίστηκε ομόφωνα ότι η αναφορά θα παραμείνει ανοιχτή. Θα παραπευθεί στις αρμόδιες επιτροπές ΛΥΜΠΕ και ΤΡΑΝ του Ευρωκοινοβουλίου, ενώ ζητήθηκε και γραπτή απάντηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής ΤΡΑΝ, κυρία Ντελή, σας ζητάμε να αναλάβετε πρωτοβουλία, ώστε να εξετάσετε την αναφορά μας με τη μορφή του κατεπήγοντος σε δημόσια συνεδρίαση της Επιτροπής ΤΡΑΝ, που είναι αρμόδια για την ασφάλεια των ευρωπαϊκών σιδηροδρόμων πριν τη λήξη αυτής της κοινοβουλευτικής περίοδου. Η διαχείριση των στοιχείων, η ασέβεια προς τους νεκρούς και τις οικογένειές τους, αλλά και η συστηματική παραπλάνηση μιας ολόκληρης κοινωνίας σχετικά με την αλήθεια που αφορά το έγκλημα των τεμπών, απέδειξε την κατάλυση του κράτους δικαίου, τη φήμωση της δικαιοσύνης, της δημοκρατίας και της ανεξαρτησίας του τύπου. Όλα οφείλουν να διορθωθούν, καθώς είναι θέμα χρόνου να συμβεί κάτι ανάλογο. Δυστυχώς, και τότε δεν θα υπάρχουν δικαιολογίες για κανέναν. Εμάς εδώ τους γονείς που βλέπετε, αλλά και εκείνους τους γονείς των οποίων τον πόνο και το δίκαιο εκπροσωπούμε σήμερα εδώ, μας κατηγορούν. Κατηγορούμαστε από πολιτικούς και δημοσιογράφους, επειδή ακουγόμαστε, επειδή επιζητούμε την αλήθεια και τη δικαίωση των νεκρών μας, επειδή αγαπάμε και υπερασπιζόμαστε τα παιδιά μας, είτε ζουν είτε είναι πεθαμένα, επειδή επιδιώκουμε και εργαζόμαστε για την αποκατάσταση της δικαιοσύνης στη χώρα μας. Η διάκριση των πολιτών από τους πολιτικούς θα έπρεπε να στοχεύει και να εξυπηρετεί την προστασία και το σεβασμό των πολιτών και όχι το ακαταλόγιστο και την ατιμωρησία των πολιτικών. Λυπάμαι που ερχόμαστε εν έτη 2024 να αποκαταστήσουμε αλήθειες που στη χώρα μας υπόθηκαν και υλοποιήθηκαν πριν από 2.500 χρόνια. Σεβόμαστε και εμπιστευόμαστε την ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Είμαστε λάτρεις της πραγματικής και ουσιαστικής δημοκρατίας με όρους ισονομίας. Μέσα από τη θέση του γονέα και του πολίτη επιζητούμε την ελεύθερη και ακέραιη ενημέρωση. Εδώ βρίσκονται 3 από τους γονείς των χαμένων μας παιδιών. 2 μανάδες και ένας πατέρας. Δεν είμαστε όμως μόνοι μας. Έχουμε μαζί μας τον πόνο και την ψυχή όλων των υπόλοιπων οικογενειών που χάσαμε ό,τι πιο ιερό γεννήσαμε. Είμαστε ακόμη και σχεδόν 1.400.000 πολίτες, όσοι κατάφεραν τελικά, παρά τον αλγόριθμο, να υπογράψουν το ψήφισμα για την τροποποίηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Είμαστε σχεδόν όλη η κοινωνία. Είμαστε πλέον μία ομάδα. Μία ελληνική ψυχή. Σας ευχαριστώ.